Φίλες και φίλοι του ποδοσφαίρου, βλέπετε στους δέχτες σας 8 Δευτέρου του 81 και τα ονόματα από κάτω εδώ τα βλέπετε. Μας τα δίνει ο σκηνοθέτης μας, ο Δημήτρης Γιώζιος. Εκείνη η μέρα του Φεβρουαρίου του 1981 οι μνήμες όλων σήμερα στο γήπεδο Καραϊσκάκη, στα θύματα, στα 21 θύματα, και εδώ εκπρόσωποι της ομάδας του Ηρακλή κατέθεσαν, Στεφάνη, λουλούδια, λίγα λουλούδια για τα θύματα, τα 21 θύματα της θύρας 7 πριν από 26 χρόνια, και το άποψη από τους φιλάθλους, με τους φιλάθλους Ολυμπιακού στη θύρα 7. Μαύρα κόκκινα χαρτονάκια τα βλέπετε στους δέχτες σας. Λίγο πριν ξεκινήσει το παιχνίδι, Ολυμπιακός Ηρακλής, 21η αγωνιστική της Super League στο γήπεδο Καραϊσκάκη, και μάλιστα όπως αν είχατε ανοιχτούς τους δέχτες λίγο πριν, ακούσατε από τον Βαγγέλη Ιωάννου και τον Γιάννη Δάρα ότι απόψε στο γήπεδο Καραϊσκάκη μόλις ένα πανό θα υπάρχει, κρεμασμένο γύρω-γύρω, μόλις ένα στη θύρα 7, και εδώ βλέπετε τα ονόματα των θυμάτων. Όσοι έζησαν εκείνες τις μέρες δεν τις ξεχνούν, οι φίλοι του αθλητισμού, οι φίλοι του ποδοσφαίρου, οι φίλοι του Ολυμπιακού, και να μαθαίνουν οι νεότεροι να μην ξαναζήσει ποτέ, μα ποτέ ο τόπος τέτοιες τραγικές στιγμές. Ενός λεπτού σιγή στο γήπεδο Καραϊσκάκη.